Μέχρι το τέλος αυτού του μαθήματος, θα διαβάσετε νέα κορεατικά γράμματα. Χωρίς απομνημόνευση. Πάμε! Θυμηθείτε το μυστικό του Hangul. Κάθε γράμμα έχει σχήμα όπως ο στόμα σας όταν το λέτε. Εδώ είναι το γράμμα. 기억, Ακούγεται σαν GFK. Η θέση είναι πίσω από τη γλώσσα. Τώρα προσθέστε ένα φωνήεν και ακούστε. 가, 고, Εδώ είναι το γράμμα. 니은, Ακούγεται σαν εν. Η θέση είναι η άκρη της γλώσσας, επάνω ούλο. Τώρα προσθέστε ένα φωνήεν και ακούστε. 나, 누, Εδώ είναι το γράμμα. 리을, Ακούγεται σαν άργελ. Η θέση είναι η άκρη της γλώσσας, ελαφρύ χτύπημα. Τώρα προσθέστε ένα φωνήεν και ακούστε. 라, 루, Βάλτε ένα σύμφωνο και ένα φωνήε μαζί, και έχετε μια συλλαβή. Σαν δομικά μπλοκ. 가, 고, 나, Η σειρά σας. Διαβάστε αυτά φωναχτά. Κάντε παύση αν χρειαστεί. 가, 고, 나, Καταπληκτικό. Μόλις μάθατε 3 σύμφωνα. Μπορείτε ήδη να διαβάσετε περισσότερα κορεατικά από χθες. Τώρα κλειδώστε το. Πηγαίνετε στο korean.giasun.com. Δωρεάν πρακτική, χωρίς εγγραφή. Ο σύνδεσμος είναι παρακάτω.